Πάμε να δούμε, θα σε πάω σε ένα λαμπερό event, γιατί τέτοιος είσαι, αυτό σου αξίζει και αυτό σου πρέπει. Άντε καλέ, εμένα μου αρέσουν τα απλά. Εμένα μου αρέσει όμως μια εκδήλωση που έκανε η Herbalife, θύμιζε Όσκαρ, παρουσιάστρια ήταν η Δούκησα Νομικού και πάρα πολλοί αθλητές έδωσαν το παρόν και βραβεύτηκαν. Ανάμεσά τους και ο αγαπημένος της Χρήστος Πολύδης. Μια βραδιά που θυμίζει Όσκαρ. Η Herbalife επιβράβευσε τους ανεξάρτητους συνεργάτες της. Παρουσιάστρια της βραδιάς ήταν η Δούκησα Νομικού. Μια βραδιά που δεν βλέπουμε συχνά εδώ στην Ελλάδα και νομίζω πως η Herbalife μας έδωσε την ευκαιρία να ζήσουμε για ένα μόνο βράδυ, ένα παραμύθι. Έτσι να ξεχαστούμε λιγάκι και να βάλουμε τα καλά μας και να έρθουμε εδώ μαζί με τους καλύτερους συνεργάτες της Herbalife. Και όχι μόνο, γιατί είδαμε και πολλούς αθλητές και καταξιωμένους ποδοσφαιριστές. Η Herbalife είναι μια εταιρεία με προϊόντα διατροφής, διαχείρισης βάρους, αθλητικής διατροφής, ενέργειας και προσωπικής περιποίησης. Ο διευθυντής της εταιρείας, κ. Μανώλης Λεοντζάκος, αναφέρει: Είναι μια εταιρεία η οποία πρεσβεύει τον υγιεινό δραστήριο τρόπο ζωής. Είμαστε πρωτοπόροι, κορυφαίοι στην αθλητική διατροφή, άρα θα έχουμε σίγουρα ανθρώπους από τον αθλητικό χώρο και ταυτόχρονα η Herbalife είναι και lifestyle, είναι τρόπο ζωής. Έτσι θα λέγαμε αυτή η βραδιά συνδυάζει όλα όσα είναι η Herbalife. Στην εκδήλωση απονεμήθηκε τιμητική πλακέτα στον ομοσπονδιακό προπονητή Φερνάντο Σάντος, στο διεθνή ποδοσφαιριστή Γιώργο Καραγκούνη, στον παλέμαχο τερματοφύλακα Αντώνη Νικοπολίδη για την προσφορά του στο άθλημα και την εθνική ομάδα, καθώς και στους Ολυμπιονίκες Βάσο Βουγιούκα και Μιχάλη Μουρούτσο. Την εκδήλωση παρακολούθησε και ο αγαπημένος της Δούκησας Νομικού, Χρήστος Πολύδης. Γι' αυτό να είχα παραπάνω άγχος και τρακ. Μπορεί. Σε αγχώνει. Γενικότερα ντρέπομαι μπροστά σε πολύ δικούς μου ανθρώπους να παρουσιάζω εκδηλώσεις, όμως εντάξει, μετά χαλάρωσα και ηρέμησα.